σχέση του Κορνήλιου Καστοριάδη με τη μαρξιστική θεωρία και τον ιστορισμό. Ο γνωστός Έλληνας θεωρητικός συζητάει απόψε για το κύριο θεωρητικό του έργο, το βιβλίο του «Φαντασιακή θέσμηση της κοινωνίας», με 3 Έλληνες πανεπιστημιακούς. Το Δημήτρη Μαρκή, κοσμήτορα της φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Κρήτης, τον Παντελή Μπασάκο, λέκτορα της Παντίου, και τον Κοσμά Ψυχοπέδη, καθηγητή πολιτικής επιστήμης της Παντίου. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να συζητήσουμε το έργο του Κορνήλιου Καστοριάδη και ειδικότερα προβλήματα που προκύπτουν από το βιβλίο του «Η Φαντασιακή θέσμηση της κοινωνίας». Είναι ένα βιβλίο που έχει κυκλοφορήσει γαλλικά, νομίζω, το 1975 και υπάρχει και ελληνική του μετάφραση από το 1978 σε επιμέλεια του Κώστα Σπαντιδάκη. Θέλω να πω αρχίζοντας ότι ο Καστοριάδης, είτε το θέλει είτε όχι, είναι μια προσωπικότητα που βρίσκεται στο κέντρο της διεθνούς επικαιρότητας, ως στοχαστής, ως κοινωνικός φιλόσοφος, ως θεωρητικός της αυτονομίας, ως βασικός συγγραφέας της περιοδικής έκδοσης «Σοσιαλισμός ή Βαρβαρότητα», «Σοσιαλισμού Μπαρμπαρή». Θεωρήθηκε από πολλούς θεωρητικός του Παρισινού Μάη και είναι και στην Ελλάδα μια πολυσυζητημένη, ας το πούμε έτσι, προσωπικότητα. Πρώτα απ' όλα επειδή αυτός ο θεωρητικός είναι Έλληνας και δεύτερον γιατί το έργο του θίγει καυτά ζητήματα της σημερινής κοινωνικής θεωρίας. Και στη χώρα μας, όπως συχνά συμβαίνει, έχουν δημιουργηθεί μυθολογίες και μια κάποια συγκινησιακή φόρτιση γύρω από το πρόσωπο και γύρω από το έργο. Και ίσως αυτό είναι και ο λόγος της. Δηλαδή, έχει σαν σκοπό να ξεκαθαρίσει ορισμένα προβλήματα που συζητιόνται στο έργο του Καστοριάδη με τρόπο φιλοσοφικό ή επιστημονικό. Ίσως αυτά είναι όροι που οι ίδιοι θα τεθούν σε αμφισβήτηση ξεκινώντας από το έργο του Καστοριάδη. Αλλά νομίζω έχει σημασία ότι θα συζητηθούν από ανθρώπους που εργάζονται εδώ στην Ελλάδα, στους τομείς αυτούς της φιλοσοφίας και της κοινωνικής επιστήμης. Δεν θέλω να προλάβω τη συζήτηση, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν ορισμένα κεντρικά ζητήματα που θα έπρεπε να συζητούσαμε. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσουμε με ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, ότι ο Καστοριάδης, να το έλεγε κανείς έτσι, κάνει μια πατροκτονία του μαρξισμού, δηλαδή μια ριζική κριτική στη μαρξιστική φιλοσοφία της ιστορίας. Και πέρα από αυτό έχουμε στο έργο του μια επανατοποθέτηση της έννοιας της πράξης σε σχέση με το μαρξισμό και την επαναθεμελίωση μιας θεωρίας των θεσμών, προβλήματα κατηγοριών, αμφισβητούνται οι διαθέσιμες παραδοσιακές κατηγορίες και της φιλοσοφικής θεωρίας, της οντολογίας και του μαρξισμού. Γίνεται μια νέα θεμελίωση. Βέβαια η ίδια η έννοια της θεμελίωσης ίσως δεν του αρέσει και θα ήθελε να την αμφισβητήσει. Ξεκινάει από έχει μια πρόσβαση άλλη προς τα παραδοσιακά θεωρητικά ζητήματα, ξεκινώντας από το φαντασιακό. Θα πρέπει να συζητήσουμε αν είναι καινούρια ή αν αυτή έχει τη δικιά της ιστορία στην παραδοσιακή θεωρία. Ρωτάει πώς αναδύεται και πώς εμφανίζεται το φαντασιακό μέσα στο κοινωνικό ιστορικό, στη θεωρία της γλώσσας, στην ψυχανάλυση, στις διάφορες μορφές της κουλτούρας. Ίσως θα ήταν καλό να ξεκινούσε κανείς τη συζήτηση με μια τοποθέτηση ερώτηση προς τον Καστοριάδη σε σχέση με τον μαρξισμό, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι ένα από τα βασικά ζητήματα που θα πρέπει κάπως να ξεκαθαριστεί για να προχωρήσει η συζήτηση. Και μιας και εγώ έχω το λόγο, θα προσπαθήσω να διατυπώσω αυτή την ερώτηση. Από ό,τι βλέπω υπάρχει στο έργο σας μία κατανόηση του Μάρξ συγκεκριμένη, που θεωρεί ότι έχουμε στο Μάρξ 2 επίπεδα προβληματισμού, θα λέει κανείς. Ένα επίπεδο που θα μπορούσε να το χαρακτηρίσει κανείς αντικειμενισμό του Μάρξ, τουλάχιστον στη δικιά σας προβληματική, και ένα επίπεδο αυθορμησίας, προβληματική της αυθορμησίας. Και ο αντικειμενισμός συνίσταται στο ότι βλέπετε ότι ο Μάρξ αναπτύσσει μια λογική των οικονομικών σχέσεων μέσα από τις οικονομικές αφαιρέσεις, που
αποτελούν στη γλώσσα τη μαρξιστική θεμελιώσεις σε τελευταία ανάλυση, θα λέγε κανείς, δηλαδή ένα οικονομικοτεχνικό πλέγμα, το οποίο σε τελευταία ανάλυση καθορίζει τις άλλες, τα άλλα επίπεδα της κουλτούρας. Και η κριτική, αν το βλέπω σωστά, είναι ότι αυτή η αιμονή που υπάρχει ιδιαίτερα στο μεταγενέστερο έργο του Μάρξ, το ώριμο έργο, στο οικονομικοτεχνικό πλέγμα, εμφανίζεται σαν να είναι ολοκληρωμένη, τουλάχιστον στον καπιταλισμό, έτσι ώστε να μην εκφράζεται στο έργο αυτό αρκετά το στοιχείο της αυθορμησίας, της αυτόνομης πάλης των μαζών, της πάλης των τάξεων. Δηλαδή υπάρχει ένας διαχωρισμός ανάμεσα στο αντικειμενιστικό και στο αυθόρμητο στοιχείο, στο στοιχείο της πάλης των τάξεων. Και εδώ εγώ βλέπω, αν θέλετε να σας από την πρώτη στιγμή να διατυπώσω και μια κριτική παρατήρηση, ένα επιστημολογικό ζήτημα, δηλαδή ότι αυτό το οποίο ζητάτε, το νέο, το μη προκαθορισμένο και μη προκαθορίσιμο στοιχείο, το στοιχείο το αυθόρμητο, πώς είναι δυνατόν να το προσεγγίσουμε επιστημολογικά και μεθοδολογικά, εάν δεν το προσεγγίσουμε, αν δεν το προσπελάσουμε από την πλευρά των συγκροτημένων, κοινωνικά συγκροτημένων είδη σχέσεων. Δηλαδή να το δούμε σαν αντίσταση, σαν διαφορά, αν θέλετε με την εγγελιανή έννοια, σε σχέση με αυτά τα ιστορικά καθορισμένα και συγκροτημένα δομήματα. Διότι διαφορετικά, εάν δεν το κάνουμε αυτό, και εσείς δεν το κάνετε, αλλά προσπαθείτε να αντιστρέψετε αυτήν ακριβώς τη σχέση και να σκεφτείτε ότι αυτή η σχέση προκύπτει από μια πρωταρχική αυθορμησία, από την οποία προκύπτουν, αν θέλετε, τα κατασταλάγματα μιας πρωταρχικής αυθορμησίας οι συγκροτημένες συγκεκριμένες ιστορικές κοινωνικές διαρθρώσεις. Δηλαδή, έχουμε μια αντιστροφή, θα έλεγα, σε εσάς, του καντιανού μοντέλου, που έχει χωρισμό από μια μεριά διάνοια, λόγος και από την άλλη φαντασία. Από μια μεριά το σχήμα, από την άλλη μεριά την εικόνα. Σε αντιστρέφεται το μοντέλο αυτό, διότι στον Καντ, στη θεωρία του σχηματισμού, το σχήμα είναι πάντοτε μεσολαβημένο, έχει μεσολαβεί πάντοτε την εικόνα, η εικόνα είναι πάντοτε σε μορφή μεσολαβημένη από το σχήμα. Και αυτό έχει και εφαρμογές στη θεωρία της κουλτούρας, ενώ στη δικιά σας προβληματική αντιστρέφεται αυτή η σχέση. Το πρώτο είναι το φαντασιακό, από αυτό θα οδηγηθούμε στα κατασταλάγματα, στις σχηματοποιήσεις. Οπότε εκεί υπάρχει ο κίνδυνος, τον οποίο θα μπορούσε κανείς να σας προσάψει, ότι για αυτό το φαντασιακό, για αυτό το πρώτο από το οποίο ξεκινάτε, δεν υπάρχει κριτήριο να μιλήσει κανείς γι' αυτό. Οπότε θα μπορούσε κανείς να σας κατηγορήσει για κάποια αυθαιρεσία, η οποία νομίζω στην επιστημονική γλώσσα χαρακτηρίζεται ως ιστορισμός, την έννοια ότι προκύπτουν μορφώματα πολιτισμικά στις διάφορες φάσεις της ιστορίας, αλλά δεν έχουμε ένα κάποιο κριτήριο για να τα συγκεντρώσουμε αυτά τα μορφώματα και να κάνουμε μια θεωρία τους. Δεν ξέρω αν σας ήταν πολλά αυτά που συγκέντρωσα. Ναι, ήταν πάρα πολλά, είναι ουσιώδη και εύχημα, όπως έλεγε τελευταία νομίζω σε μια περίφημη φράση στην Ελλάδα. Πρώτα το θέμα της πατροκτονίας. Ως γνωστόν, και όλη η ιστορία του Ιδίππουδα με πατροκτονία νομίζω αρχίζει και γύρω από εκεί συμπλέκεται, δεν είναι έτσι? Ναι. Και φυσικά είναι υποχρεωμένος κανείς στη ζωή του σε μια ορισμένη στιγμή να κάνει ορισμένες συμβολικές πατροκτονίες, όχι μόνο του Μάρξ άλλωστε και άλλων μεγάλων ατόμων. Και ταυτοχρόνως ή μετά κάνει, ας πούμε, ωραίους τάφους ή προσπαθεί να διασώσει αυτά τα οποία μπορούν να διασωθούν από την κληρονομιά. Η στάση δική μου είναι ότι υπάρχει μια σωστή τοποθέτηση απέναντι στην παράδοση, που δεν είναι ούτε η λατρεία της παράδοσης, ούτε η αυταπάτη του ξεκαθαρίσματος του τραπεζιού, της τάμπουλα ράζα, ας πούμε, ότι μπορούμε να τα πετάξουμε όλα και να ξαναρχίσουμε από την αρχή. Αυταπάτη, σημειώστε, που ήταν περίπου, μπορεί να πει κανείς, η επαγγελματική αυταπάτη των φιλοσόφων. Δεν είναι έτσι? Κάθε φορά ο καθένας ξεκινάει λέγοντας όλα όσα προηγήθηκαν δεν στέκονται. Υποθέσουμε ότι δεν ξέρω τίποτε, τι γίνεται, τι υπάρχει, υπάρχει το τραπέζι, υπάρχει το γεγονός ότι σκέπτομαι. Η στάση δική μου δεν είναι αυτή. Ο Μάρξ είναι ένας πολύ μεγάλος διανοητής, έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα από αυτά και όσοι έχουν, από αυτόν και όσοι έχουν παρακολουθήσει αυτά που έχω γράψει βλέπουν
ότι κάθε φορά που εγκατέλειψα κάτι από τον Μάρξ που το κριτικάρισα, ποτέ δεν ήταν μια αυθαίρετη απόφαση να εγκαταλειφθεί, αλλά ήταν η πίεση και της πείρας της ιστορικής και φυσικά της εξέλιξης της δική μου σκέψης και της ανάγκης να γενικεύσω αυτά που σκεφτόμουν, που με οδήγησε να κάνω αυτές τις αναθεωρήσεις και εν τέλει όχι την απόρριψη τόσο του Μάρξ, αλλά την τοποθέτηση του Μάρξ σε αυτή την ωραιότατη σειρά πρωτομόνων και βιβλιοθήκη, στην οποία υπάρχουν ο Πλάτων, ο Αριστοτέλης, ο Σπινόζα, ο Χόμπς, ο Μάρξ, ο Τοκβίλ, ο Μαξ Βέμπερ κτλ. Δεν είναι έτσι. Για όλους αυτούς τους ανθρώπους αισθάνομαι τεράστιο σεβασμό, αλλά ουδέποτε λατρεία και υποδούλωση. Δηλαδή αισθάνομαι το δικαίωμα να πω ακόμη και ίσως για τον πιο αυστηρό από τους φιλοσόφους, τον Καντ, ότι εδώ νομίζω ότι υπάρχει ένας παραλογισμός ανάμεσα σε αυτό το μέρος και σε αυτό το μέρος. Μπορώ να κάνω λάθος, αλλά δίνω στον εαυτό μου αυτό το δικαίωμα και νομίζω ότι η φιλοσοφία είναι αυτό. Η φιλοσοφία είναι αυτή η ελευθερία της σκέψης με την υπευθυνότητα που πηγαίνει μαζί. Δηλαδή, όχι να λέμε στον αέρα πράγματα ότι ο Μάρξ έλεγε που τα μ' άρεσε και ο Καντ έλεγε που τα μ' άρεσε, αλλά συγκεκριμένα. Τώρα, πιο ειδικά για τον Μάρξ, εγώ νομίζω ότι αυτό το οποίο είδα καθαρά από το 1964 και πέρα ήταν ότι στο Μάρξ υπάρχουν πάντα δύο στοιχεία και αυτά τα δύο στοιχεία δεν είναι, όπως λέχθηκε μετά από διαφόρους στη Γαλλία, τόσο χρονολογικά. Από την αρχή ήδη στη γερμανική ιδεολογία έχετε τις πιο, πώς να τις πω, χοντρές και απότομες εκφράσεις ενός αφελούς υλισμού. Και αυτά τα πράγματα εξακολουθούν και υπάρχουν ως το τέλος. Το αντι-Düring του Έγγελς, ο Μάρξ το δέχθηκε, το διάβαζε, δέχτηκε να συνεργαστεί, έγραψε τα 3 οικονομικά κεφάλαια κτλ. Απ' την άλλη μεριά, απ' την αρχή ως το τέλος υπάρχει το άλλο στοιχείο, και αυτό το άλλο στοιχείο είναι που έχει για μένα σημασία στο Μάρξ, δηλαδή ότι ο Μάρξ είναι ο πρώτος ίσως στοχαστής, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο πραγματικά επομίστηκε το πολιτικό πρόβλημα. Και δεν το επομίστηκε όπως ο Πλάτων, με την έννοια θα βρεθεί κάποτε ένας φιλόσοφος κτλ., ο οποίος θα γίνει βασιλεύς και ένας βασιλεύς θα γίνει φιλόσοφος. Αλλά ας προσπαθήσουμε να δούμε σε πόσο βαθμό η πραγματική κίνηση της ιστορίας οδηγεί σε άλλες μορφές κοινωνικής ζωής και σε πόσο βαθμό επιτρέπει μια πολιτική δράση συνειδητή, διαβγασμένη θα έλεγα, όχι θεωρητικοποιημένη, διαβγασμένη, και που την μπορούμε να την επιδοκιμάσουμε. Αυτή η στάση του Μάρξ διαγράφεται σε ορισμένα, κυρίως πράγματι σε ορισμένα νεανικά κείμενα, αλλά εξακολουθεί και υπάρχει αργότερα. Στην κριτική του προγράμματος του Γκότα εξακολουθεί και υπάρχει, ας πούμε, υπάρχει σε αυτά που έγραψε για την Παρισινή Κομμούνα. Και αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Αυτό το πράγμα ο ίδιος ο Μάρξ, κάτω από την επιρροή των συνθήκων της εποχής του, του επιστημονισμού, του θετικισμού και ιδίως του καπιταλιστικού κοινωνικού φαντασιακού, το εγκατέλειψε. Δηλαδή το εγκατέλειψε από τη στιγμή κατά την οποία από μια μεριά θέλησε να προσπαθήσει να βρει νόμους της ιστορίας, διότι δεν υπάρχει αμφιβολία άμα το διαβάσετε. Ο ενθουσιασμός του για το Δαρβίνο, η παραδείγματι, είναι χαρακτηριστικός. Κατά κάποιο τρόπο αυτός ο άνθρωπος ήθελε να γίνει ο νεύτων της ιστορίας. Η θέση μου η βασική είναι ότι νεύτων της ιστορίας δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν μπορεί να υπάρξει νευτονικό σύστημα της ιστορίας. Έτσι. Και γι' αυτό άλλωστε αυτή η συνεχής και έμμονη απασχόλησή του με την οικονομία. Και απ' την άλλη μεριά υπήρχε όλο αυτό το κοινωνικό φαντασιακό του καπιταλισμού. Τι μας ενδιαφέρει στη ζωή? Δεν μας ενδιαφέρει η αγιώτης. Δεν μας ενδιαφέρει το κλέος και το κίδος. Δεν μας ενδιαφέρει η τιμή ή η αρετή. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων και η κυριαρχία πάνω στη φύση. Πρόγραμμα που ήδη ο Ντεκάρτε το είχε διατυπώσει. Αυτό είναι καθαρά καπιταλιστική φαντασιακή σημασία, ας πούμε. Δεν είναι, δεν συνάγεται από τη φύση του ανθρώπου, δεν έχει καμία δυνατή λογική θεμελίωση, είναι τελείως αυθαίρετη. Φυσικά είναι
η δίθεν κυριαρχία της φύσης δεν είναι η κυριαρχία της φύσης, αυτός ο δίθεν εκλογικισμός δεν είναι εκλογικισμός. Η σημερινή κοινωνία είναι περισσότερο παράλογη από κάθε άλλη κοινωνία, και όμως όλα αυτά τα επομίζεται ο Μάρξ. Και αυτά κατά κάποιο τρόπο χαντακώνουν, αν μπορώ να πω, το επαναστατικό στοιχείο που υπήρχε μέσα στο έργο του. Τώρα, το ζήτημα είναι, δεν είναι απλώς η αυθορμησία, δηλαδή για μένα η ιστορία ολόκληρη είναι δημιουργία, με μια ριζική έννοια. Πρώτα είναι η δημιουργία ως ιστορία. Θέλω να πω ότι υπάρχει σε κάποια στιγμή ένα ρήγμα με το οποίο η δυνάμει του οποίου, περνώντας το οποίο, η δημιουργώντας το οποίο, η ανθρωπότητα φεύγει από το βιολογικό βασίλειο. Έτσι. Αυτό το ρήγμα ονομάζεται όπως θέλετε. Για μένα αυτό το ρήγμα είναι αφενός η φαντασία, αφετέρου ο θεσμός. Δηλαδή η απεριόριστη φαντασία, την οποία με κανένα τρόπο δεν μπορούμε να αποδώσουμε και στους εγκύτερους συγγενείς μας ανάμεσα στους πυθίκους, και από την άλλη μεριά ο θεσμός ως τρόπος ιστορικής συνέχισης στοιχείων βασικών για την ανθρώπινη ζωή, που δεν είναι εγγεγραμμένος στα βιολογικά μας κύτταρα, στα χρωμοσώματα κτλ. Λοιπόν, υπάρχει αυτή η δημιουργία, η οποία φυσικά με μία έννοια είναι αδιάκοπη μέσα στην ιστορία. Και το κλασικό παράδειγμα από αυτή την άποψη είναι η γλώσσα. Σε κάθε στιγμή δημιουργούνται καινούριες εκφράσεις. Και με αυτή την έννοια δεν είναι ρητά εκφρασμένη. Απ' την άλλη μεριά παίρνει σε ορισμένες στιγμές μια μορφή πολύ πιο πώς να πούμε, απότομη, εκρηκτική κτλ. Η ακραία περίπτωση φυσικά είναι οι επαναστάσεις. Δεν είναι έτσι. Όπου μια κοινωνία αυτοθεσμίζεται ρητά και αλλάζει ένα μεγάλο μέρος, ποτέ όλους, ούτε είναι δυνατόν ποτέ να τους αλλάξει όλους, τους θεσμούς τους οποίους έχει. Λοιπόν, πώς είναι δυνατόν να το προσπελάσουμε αυτό το στοιχείο? Εδώ, με συγχωρείτε, πρέπει να πάρω 2 λεπτά για να απαντήσω. Γιατί στην ιστορία αυτός ο θεσμός που υπάρχει στην ιστορία, και όταν λέω θεσμό, χρησιμοποιώ τη λέξη με τη γενικότατη έννοια. Δηλαδή, θεσμός δεν είναι ο Ερυθρός Σταυρός. Θεσμός ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ούτε το Σύνταγμα. Μόνο. Θεσμός είναι η γλώσσα. Αυτά τα φλιτζάνια είναι θεσμισμένα. Πίνουμε καφέ, ο καφές είναι θεσμός. Η οικογένεια κτλ. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, αυτός ο θεσμός ο οποίος δημιουργείται μέσα στην κοινωνία περιέχει κατά ανάγκη μια διάσταση η οποία είναι, ας την πούμε, λογική. Είναι αυτό που ονομάζω ταυτιστική ή συνολιστική σε σχέση με τη μαθηματική θεωρία των συνόρων. Για παράδειγμα, δεν μπορεί να υπάρχει κοινωνία χωρίς μια ορισμένη αριθμητική. Η αριθμητική ήδη ανήκει, ας πούμε, σε αυτή τη λογική. Το δίκαιο είναι υποχρεωμένο να κατατάσσει, να κάνει κατηγορίες, να λέει ο τάδε ανήκει στην τάδε κατηγορία, το τάδε έγκλημα κτλ. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχει αυτό. Και αυτό αφενός παίζει ένα τεράστιο ρόλο στην λειτουργία κάθε φορά της κοινωνίας, στη σταθερότητά της. Αλλά επίσης είναι αυτό που παίζει κάποιο ρόλο στη σχέση διαφορετικών μορφών κοινωνιών. Απ' την άλλη μεριά υπάρχει το άλλο στοιχείο που είναι πολύ πιο σημαντικό, που είναι το καθαρά φαντασιακό, που κατά κάποιο τρόπο εμπνέει το προηγούμενο, ας πούμε, έτσι. Δηλαδή, εάν θέλετε να πάτε στον παράδεισο, πρέπει να ανάψετε ορισμένα κεριά, αν είστε χριστιανός, ορισμένες μέρες του χρόνου, έτσι. Όλες οι λειτουργίες που κάνετε για να ανάψετε τα κεριά είναι λειτουργίες λογικές, λειτουργικές, δηλαδή χωρίς σπίρτο δεν ανάβετε κεριά, στην εκκλησία δεν στα δίνουν τα κεριά τζάμπα, πρέπει να δώσετε λεφτά, τα λεφτά πρέπει να τα έχετε. Όλα όμως αυτά εξαρτώνται από μια φαντασιακή σημασία. Είναι ότι εσείς πιστεύετε στο χριστιανικό Θεό και γι' αυτό ανάβετε τα κεριά και πιστεύετε και σε άλλα συνεπακόλουθα. Δεν είναι έτσι? Λοιπόν, το ένα μέρος από αυτά μπορώ να το εξηγήσω. Έτσι. Δηλαδή μπορώ να εξηγήσω γιατί δίνετε 3 δραχμές για να αγοράσετε ένα κεράκι και δεν είπα. Το άλλο, γιατί εσείς πιστεύετε στη χριστιανική θρησκεία? Εδώ βρίσκομαι μπρος όχι σε έναν ωκεανό, σε 50 ωκεανούς. Διότι πρώτον είστε εσείς, ή εγώ, ας πούμε, με την ιστορία μου ολόκληρη. Το τυχαίο γεγονός ότι γεννήθηκα στην Ελλάδα, διότι αν είχα γεννηθεί, ας πούμε, στη Μικρά Ασία ή
στην Τίνο, αν είχα γεννηθεί στα τάδε χωριά θα ήμουν Ορθόδοξος και στα τάδε άλλα θα ήμουν Καθολικός και θα θεωρούσα τους άλλους ως αιρετικούς, δεν είναι έτσι? Αλλά και όλη μου η ατομική ιστορία, η ψυχοσύνθεση, εδώ μπαίνει όλο το θέμα της ψυχανάλυσης. Αλλά από την άλλη μεριά και πολύ πιο σημαντικό, κοινωνικά, τι είναι αυτή η θρησκεία? Ποιος μπορεί ποτέ να δώσει εξήγηση επιστημονική της γέννησης του χριστιανισμού, της επικράτησής του κτλ. Τι υπάρχει πίσω, ο Ιουδαϊσμός, η στοική φιλοσοφία, η παρακμή της ρωμανικής αυτοκρατορίας, όλα αυτά τα ξέρουμε. Τα ξέρουμε, δεν τα ξέρουμε, τα ξέρουμε ως προβλήματα. Λοιπόν, εγώ δεν λέω ότι εκεί επάνω σταματάμε, κατεβάζουμε τα χέρια και λέμε εδώ είναι το θαύμα της ιστορίας. Όλα αυτά πρέπει να τα ερευνήσουμε. Στο Παρίσι, τη δουλειά που κάνω αυτή τη στιγμή για τη γέννηση της αρχαίας ελληνικής δημοκρατίας και της ελληνικής φιλοσοφίας είναι όσο το δυνατό περισσότερο μπορώ συγκεκριμένη δουλειά, ως ποιο σημείο μπορούμε να βρούμε ιονί αιτιακούς προσδιορισμούς. Αλλά κάθε φορά βλέπουμε το γεγονός ότι και αυτό που ξεφεύγει, εκεί πλέον είναι θέμα ίσως διαφοράς στη φιλοσοφική τοποθέτηση μεταξύ μας. Κάποιος μπορεί να το ονομάσει το υπόλοιπο, εγώ δεν το ονομάζω το υπόλοιπο, το ονομάζω το κεντρικό και αυτό βάσει της γενικής μου φιλοσοφικής τοποθέτησης. Εντάξει. Μήπως θα μπορούσαμε να ξαναπιάσουμε αυτό το θέμα μέσα στην προβληματική μιας μεταφιλοσοφίας που υπάρχει στο έργο αυτό. Αν θα θέλετε εσείς, κύριε Μαρκή, να... Φυσικά, εφόσον ο κύριος Καστοριάδης, όπως είπαμε πολύ σωστά μέχρι τώρα, δεν ταυτίζεται δογματικά με μία μορφή, ας πούμε, διαλεκτικού υλισμού και προσπαθεί να συνεχίσει το βαρύ έργο της φιλοσοφίας και δεν κάνει αυτές τις αυταπάτες ότι η φιλοσοφία έχει κάπως έτσι πραγματοποιηθεί όπως το ζήτησε ο Μάρξ, είναι επόμενο ότι ο κ. Καστοριάδης θα συνεχίσει να κάνει γνήσια φιλοσοφία. Δεν υπάρχει καμία άλλη περίπτωση. Οι προϋποθέσεις για αυτή την ανατοποθέτηση, θα έλεγα, του φιλοσοφικού στοχασμού, βέβαια, είναι στον κ. Καστοριάδη δοσμένες, διότι από τη μια μεριά γνωρίζει όλη την προϊστορία του Μάρξ, αρχίζοντας από τον Καντ, το Φίχτε μέχρι τον Έγελο, αλλά από την άλλη μεριά γνωρίζει πολύ καλά και κάνει, ας πούμε, πολύ εμπεριστατωμένα τσιτάτα σε αυτό το βιβλίο της αρχαίας φιλοσοφικής σκέψεως. Γνωρίζει τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, γνωρίζει την όλη παράδοση. Έχει λοιπόν πραγματικά, θα έλεγα, έναν γνήσιο φιλοσοφικά έρωτα, αν αυτό δεν είναι έτσι χίλιο, έτσι ιδεαλιστικό, και προσπαθεί να κάνει πραγματικά μια νέα προσδιορίση της φιλοσοφίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι μόνο πρόβλημα του κ. Καστοριάδη, είναι κάτι δηλαδή το οποίο αποτελεί, θα έλεγα, το κεντρικό σημείο αναφοράς όλης της σύγχρονης φιλοσοφίας, εφόσον αυτή δεν είναι ιστοριογραφία, αλλά είναι πραγματικά φιλοσοφία. Χαρακτηριστικά εγώ θα το έφανα σε πολύ μεγάλη σχέση με το έργο του Αντόρνο, ας πούμε. Η αρνητική διαλέκτη του Αντόρνο είναι μια παράλληλη προσπάθεια, κάτω από μια παρόμοια κριτική του μαρξισμού, να κάνει ένα τέτοιο αναπροσδιορισμό της φιλοσοφίας, ο οποίος προϋποθέτει δύο τινά. Πρώτον, μια, θα λέγαμε, λογική ανασκόπηση, μια ρατσιονάλα reconstruction της ιστορίας της φιλοσοφίας, και εδώ δείχνει ο κ. Καστοριάδης πολύ καλά ότι αυτός ο αντικειμενισμός δεν μπορεί να μας οδηγήσει σε μια κατανόηση της ιστορίας της φιλοσοφίας. Δείχνει, θα έλεγα, αυτό που το λέμε εμείς φιλόσοφοι της γλώσσας, τη Unbestimmtheit der Übersetzung, η απροσδιοριστία της μεταφράσεως. Αυτό το δείχνει πολύ καλά σε πολλές άλλες περιπτώσεις, όχι μόνο σε αυτή τη στενή που θέλω εγώ να αναφέρω. Από την άλλη μεριά, προσπαθεί να κάνει μια κριτική της ταυτιστικής οντολογίας και λογικής. Αυτό το θεωρώ ένα από τα κεντρικά θεωρήματα, θα έλεγα, του βιβλίου, και πάνω σε αυτό βασίζει eigentlich το όλο του επιχείρημα. Βεβαίως, όταν κανείς κάνει με κριτική της οντολογίας, βρίσκεται σε μια απορρετική κατάσταση κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή από τη μια μεριά θα προσπαθήσει να αποδεσμευθεί από αυτές τις ταυτιστικές κατηγορίες της οντολογίας και της λογικής, αλλά από την άλλη μεριά θα προσπαθήσει κάπως να κάνει ανακοινώσεις που είναι, ας πούμε, λογικά
bestimmt ορισμένες, ώστε πρώτον να κατανοηθούν και δεύτερον να γίνουν κριτική της δίκαια. Άρα λοιπόν βρίσκεται σε μια απορριτή κατάσταση με τα μέσα του λόγου, θα έλεγα, να κάνει μια κριτική του λόγου. Αυτό το θεωρώ σαν την θεμελιώδη φιλοσοφική απορία του έργου. Δεν λέω ότι αυτό είναι μια απορία ή μάλλον μια αδυναμία του συγκεκριμένου προσώπου Καστοριάδη, του συγγραφέα ενός βιβλίου, αλλά είναι πραγματικά η απορριτική κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα φιλοσοφία. Και εφόσον, όπως είπαμε, δεν θα διαλέξουμε αυτόν τον εύκολο δρόμο ενός απλούς αναμασίματος, θα έλεγα, της παραδοχικής σκέψης, αλλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τον νέο προσδιορισμό, βρισκόμαστε σε αυτές τις απορίες. Και τώρα εγώ θα έκανα μια προσπάθεια έτσι προσδιορισμού αυτής της φιλοσοφίας, όπως το βλέπω εγώ. Ελπίζω ότι αυτός ίσως κάπως να με διορθώσει ή να επιβεβαιώσει αν αυτό είναι σωστό που λέγω. Βεβαίως υπάρχει ο κίνδυνος ότι ο ίδιος συγγραφέας που κάνει μια κριτική της οντολογίας να ξεπέσει ο ίδιος σε μια οντολογία νέου τύπου. Πώς το εννοώ αυτό? Από τη στιγμή που το φαντασιακό γίνεται, θα έλεγα, η αστήρευτη πηγή από την οποία ξεκινάει η ατομική ζωή και η ιστορία γενικά, γίνεται κατά τη δικιά μου ερμηνεία μια αποκοπή μεταξύ μιας διαλεκτικής, αυτό που λέμε, του φύση και του θέση. Αυτό που το λέω στοική, η σοφιστή, αλλά και η σύγχρονη φιλοσοφία, σκέπτομαι ειδικά στον Αντώνο. Δηλαδή, αυτό το φαντασιακό δεν είναι ένα θεμέλιο πάνω στο οποίο θα στηρίξουμε όλα τα άλλα. Δεν είναι ένα ursprung, μια αρχή, μια πρωτοπηγή από την οποία θα αντιλήσουμε όλα τα άλλα. Διότι από τη στιγμή αυτή διακινδυνεύουμε να αγνοήσουμε την ιστορικότητα του ίδιου του φαντασιακού. Δηλαδή αυτό το φαντασιακό από τη μια εποχή στην άλλη παίρνει νέα μορφή. Τα όνειρά μας, όλες αυτές οι φαντασίες που τους γνωρίζουμε από το μύθο, από το παραμύθι, από τη λογοτεχνία, προσδιορίζονται σε κάθε εποχή ξεχωριστά. Υπάρχουν, ας πούμε, φαντασίες κοινωνικές, υπάρχει, αν θέλετε, ένα collective unbewusste, το οποίο όμως συλλογικό ασυνείδητο. Είναι συλλογικό ασυνείδητο, αλλά έχει μια ιστορικότητα. Ήδη ο Αντόρνο έκανε με τον Μπένιαμιν μια παρόμοια συζήτηση στο 1935 γύρω από αυτό το θέμα, στο Passage Werk του Μπένιαμιν. Ο Μπένιαμιν δουλεύει με μια παρόμοια έννοια όπως το φαντασιακό, το κύριο Καστοριάδη, αλλά από την άλλη μεριά κινδυνεύει να πέσει, θα έλεγα, από τον κριτικό διαφωτιστή Φρόιντ σε έναν μυθολόγο ιδεαλιστή του φασισμού, έναν Γιούγκ. Και αυτό είναι, θα έλεγα, το πρόβλημα το οποίο με απασχολεί, κατά πόσον αυτή η πραγματικά ηρωική προσπάθεια, θα έλεγα, να ξεφύγει, να ξεσπάσει από αυτά τα όρια της ταυτιστικής λογικής, εν τελευταία αναλύση δεν τον αναγκάζουν παρόλα αυτά να παραμένει μέσα στο όριο αυτής της ταυτικής σκέψεως, πράγμα που σημαίνει βέβαια ότι και ο κύριος Καστοριάδης επαναλαμβάνει, ας πούμε, παρόμοιες απορίες που θα μπορούμε να τις βρούμε στο έργο του Αντόρνου, στη μετακριτική της γνωσιολοθεωρίας, ας πούμε. Θα μπορούμε να το βρούμε στον Χόκχαϊμα, ακόμα και στον ίδιο τον Μπένιαμιν. Αυτό νομίζω θα ήταν μια πρώτη προσπάθεια να δώσω έτσι μια πολύ γενική βέβαια εικόνα γύρω από αυτό τον, θα έλεγα, πραγματικά διαλεκτικό τόπο αυτού του έργου, και θα ήθελα να κλείσω με μια έτσι υπογράμμιση του γεγονότος ότι εγώ το βιβλίο αυτό το θεωρώ ένα κατεξοχήν φιλοσοφικό βιβλίο. Δεν το θεωρώ ούτε πρώτο κοινωνιολογία, ούτε φιλοσοφία της γλώσσας, ούτε απλή, ας πούμε, κριτική του μαρξισμού. Γύρω από όλα αυτά τα σημεία στρέφεται ο κύριος άξονας της φιλοσοφίας του κ. Καστοριάδη. Πώς θα μπορέσουμε σήμερα να κάνουμε αυτή την νόεμπεστήμον, αυτόν τον νέο προσδιορισμό της φιλοσοφίας, χωρίς να πέσουμε είτε στη σκύλα, ας πούμε, του απλού θετικισμού, είτε στη χάρυπδα ενός αφελούς ιστορισμού, ο οποίος δεν γνωρίζει ότι από αυτή την εξέλιξη της φιλοσοφίας και της ιστορίας προκύπτει κάτι θετικό. Δεν υπάρχουν μονάδες μεμονωμένες, υπάρχει μια γραμμή, μια συνέχεια, μια προοδευτικότητα, θα έλεγα, της σκέψης, αλλά και των προσπαθειών μεταφράσεως και ερμηνείας αυτού του φαντασιακού.
Ναι, και εδώ είμαστε πάλι μέσα στην πλήρη ευχημία, δεν είναι έτσι. Υπάρχουν τεράστια ζητήματα. Δεν γλιτώνεται από την ευχημία σήμερα. Δεν γλιτώνεται από την ευχημία. Ήρθα στην Ελλάδα κατά ανάγκη. Θα βαπτιστώ στους χυμούς, δεν είναι έτσι. Αλλά πολύ ευχαριστώ τον κύριο Μαρκίζη, ότι είναι πάρα πολλά τα θέματα τα οποία έθιξε και είναι όλα σημαντικά. Θα απαντήσω ίσως λίγο επιγραμματικά, διότι είναι δύσκολο διεξοδικά να απαντήσει κανείς. Το απορριτικό στοιχείο, αυτό πειράζει τους συνηθισμένους ανθρώπους, δεν φαντάζομαι να πειράζει εσάς. Όχι, εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Ήδη από τον Αριστοτέλη ξέρουμε, φιλοσοφία είναι το θαυμάζει. Θαυμάζω θα πει απορώ. Και η ανοησία του, όχι του κοινού ανθρώπου, ο οποίος κοινός άνθρωπος στις μεγάλες τιμές της ζωής του απορεί και θαυμάζει, αλλά του μοντέρνου ανθρώπου, ο οποίος νομίζει ότι τα ξέρει όλα, είναι η περίφημη απάντηση του πρόεδρου της General Motors όταν πρότεινε να κόψουν τις πιστώσεις για την θεμελιώδη έρευνα στις ΗΠΑ. Τι είναι η θεμελιώδης έρευνα, λέει? Είναι διάφοροι ανόητοι οι οποίοι προσπαθούν να καταλάβουν γιατί το γρασίδι είναι πράσινο. Το γιατί το γρασίδι είναι πράσινο είναι ήδη μια τεράστια ερώτηση, έτσι. Αλλά πολύ περισσότερη ερώτηση είναι γιατί βλέπω το γρασίδι, πώς υπάρχει γρασίδι, γιατί εν γέννη υπάρχει κάτι, γιατί υπάρχω εγώ, γιατί βλέπω τα πράγματα όπως τα βλέπω, τι εννοώ όταν λέω τούτο και εκείνο κτλ. Από αυτή την άψη εγώ νομίζω ότι όλη η ιστορία, η σύγχρονη για το θάνατο της φιλοσοφίας, για την οποία άλλωστε μέγας υπεύθυνος είναι ασφαλώς μεταξύ των άλλων ο Χάιντεγκερ, δεν είναι έτσι? Όλη αυτή η ιστορία είναι μια μόδα της εποχής και ότι η φιλοσοφία, όσο υπάρχουν άνθρωποι που σκέπτονται, είτε την ονομάσουμε φιλοσοφία, είτε την ονομάσουμε σκέψη, είτε την ονομάσουμε οντολογία, θα εξακολουθεί να υπάρχει ως επερώτηση για το τι σημαίνουν όλα αυτά μέσα στα οποία ζούμε, τι σημαίνει όταν σκεφτόμαστε, τι σημαίνουν λέξεις που χρησιμοποιούμε, τι πρέπει να κάνουμε, γιατί λέμε ότι το τάδε πράγμα είναι ωραίο και το τάδε πράγμα είναι άσχημο κτλ. Οι γνωστές ερωτήσεις, οι οποίες είναι αιώνιες και οι οποίες ως αληθινές ερωτήσεις ποτέ τους δεν θα επιδέχονται τελειωτική απάντηση. Και εδώ αρνούμε αυτό που λέτε ανάμεσα το δίλημμα θεμελίωσης και ιστορισμού, διότι ακριβώς η ιστορία φιλοσοφίας τι μου δείχνει? Μου δείχνει ότι ενώ δεν είμαι καθόλου πλατωνικός, δεν μπορώ να πετάξω τον Πλάτωνα. Ούτε μπορώ να τον χώσω μέσα στο γελιανό σχήμα της φιλοσοφίας της ιστορίας, μέσα στο οποίο είναι μια αναγκαία στιγμή μιας αλήθειας ταυτοχρόνως απόλυτης και σχετικής, η οποία αναγκαία θα ξεπεραστεί κτλ. Δηλαδή ότι όλα αυτά είναι ακόμη ένα φιλοσοφικό σχήμα. Τα Sanzig des Begriffs, λέει ο Έγγελος. Φιλοσοφικό σχήμα το οποίο εγώ θα έλεγα με όλων των απαιτούμενων σεβασμών προς τον Μέγαν Έγγελον αφελέστατον, έτσι, διότι είναι ένας από τους αφελέστερους τρόπους να δώσεις κάποιο νόημα σε αυτό τον ωκεανό της ιστορίας της φιλοσοφίας. Τι μας δείχνει λοιπόν αυτή η ιστορία της φιλοσοφίας? Ότι κάθε καινούριος φιλόσοφος βάζει τις ερωτήσεις με δικό του τρόπο. Αλλάζει το πρόβλημα, το οποίο ταυτοχρόνως είναι το ίδιο αλλά και αλλάζει και δίνει καινούργιες απαντήσεις και καμία από αυτές τις απαντήσεις δεν μπορώ να τις αγνοήσω και για καμία δεν μπορώ να πω ότι είναι τελειωτική. Ενώ μπορώ να πω ότι στα σημεία στα οποία ισχύει η κλασική θεωρία του νεύτωνος, ας πούμε, εξακολουθώ και εφαρμόζω την νευτονική φυσική και όταν πηγαίνω σε λεπτομέρειες που αφορούν την κοσμολογία ή άλλα θέματα, περνάω στη γενική θεωρία της σχετικότητας. Εκεί είναι καθαρά τα πράγματα, δήθεν. Στη φιλοσοφία δεν είναι έτσι. Δηλαδή είμαι μέσα σε αυτό το οποίο ονόμασα ένα άλλο βιβλίο, το οποίο ελπίζω να βγει σύντομα στα ελληνικά, είμαι μέσα στο λαβύρινθο. Και ποτέ μου δεν ξέρω, δεν υπάρχουν προδιαγεγραμμένοι δρόμοι, ας πούμε, πράγμα που δεν σημαίνει ότι είμαι απελπισμένος ή ότι πρόκειται να αυτοκτονήσω, ότι δεν ξέρω τι λέω. Σημαίνει σημαίνει μονάχα ότι προσπαθώ να δώσω νόημα σε αυτά τα οποία βλέπω και σε αυτά τα οποία κάνω. Τώρα, το να δώσω νόημα αυτό, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι χρησιμοποιώ ασφαλώς σε ένα τεράστιο βαθμό τον λόγο. Και αυτό που είπατε, ότι γίνεται κριτική του λόγου χρησιμοποιώντας το λόγο, αν θυμάμαι καλά, είναι έκφραση που υπάρχει αυτολεξή είτε σε αυτό το βιβλίο είτε στο πρόλογο των Σταυροδομιών του Λαβυρίνθου. Δηλαδή ότι αυτή ακριβώς είναι η μοίρα μας. Ότι χρησιμοποιούμε το λόγο. Άλλωστε, αυτό δεν είναι καμία πρωτοτυπία. Έκανε και ο Μέγας Εμμανουήλ, ο Κάντιος, αυτό δεν έκανε, έτσι? Κριτική του καθαρού λόγου χρησιμοποιώντας τον λόγο. Λοιπόν,
Αυτό το οποίο προσπαθώ να πω εγώ είναι ότι υπάρχει κάτι περισσότερο μετά από αυτό. Αυτό το κάτι περισσότερο, δηλαδή για μας αυτός ο λόγος με την μορφή την οποία τον ασκούμε, τη φιλοσοφική, που αρχίζει ασφαλώς από την αρχαία Ελλάδα για πρώτη φορά στην ιστορία, είναι από τη μια μεριά μια τεράστια προέκταση της ταυτιστικής λογικής, από την άλλη μεριά έχει κάτι περισσότερο και από αυτή την άποψη ίσως μπορούμε να πούμε ότι είναι σκέψη. Και αυτό μας φέρνει στο θέμα, επανέρχομαι σε ένα σημείο που είχε ανακοινήσει προηγουμένως ο κ. Ψυχοπέδης. Τη στάση μας, επαναλαμβάνω, όχι απλώς απέναντι στην ιστορία της φιλοσοφίας, απέναντι στην ιστορία εν γέννη. Όταν εξεμπέρδεψα με όλους τους αιτιακούς συνδέσμους με τις αλληλουχίες, τις αιτίες κτλ. Μου μένει κάτι, είπα ότι δεν είναι υπόλοιπο, αυτό αλλά είναι η ουσία. Σε αυτή την ουσία έχω κάποια πρόσβαση. Μπορώ να πω κάτι για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό που να μην είναι αυθαίρετο. Ή όπως λένε τώρα διάφοροι από καιρό άλλωστε, αλλά ξαναβγήκανε στη φόρα αυτά με γελίες μορφές, στη Γαλλία τουλάχιστον, ότι για την ιστορία μπορείτε να πείτε οτιδήποτε, ας πούμε, και ότι όλα αυτά εξαρτώνται από την αυθαιρεσία των ιστορικών. Όχι. Νομίζω ότι υπάρχει μια πρόσβαση, δηλαδή ότι μπορούμε να έχουμε κατανόηση του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και μια έννοια, δεν έχουμε τώρα και να το συζητήσουμε αυτό, που πάει πολύ πιο πέρα κατά τη γνώμη από ό,τι εννοούσε ο Μαξ Βέμπερ, όχι κατανόηση απλώς των λογικών στοιχείων σαν αποκλίσεις από τα οποία λογαριάζουμε τα υπόλοιπα, σαν δυνατότητα με ορισμένες προϋποθέσεις να προσπελάσουμε τα βασικά φαντασιακά στοιχεία αυτής της κοινωνίας. Παραδείγματος χάρη, όταν ο Γιάκοβ Μπούρχαρτ έλεγε στην ιστορία της ελληνικής, της αρχαίας ελληνικής κουλτούρας, για την οποία ο Μέγας Βιλαμόβιτς είπε εν παρενθέσει «Dieses Buch existiert überhaupt nicht», ότι αυτό το βιβλίο είναι ανύπαρκτο, βιβλίο το οποίο είναι καταπληκτικό. Και έβγαλε αυτό το πράγμα, το οποίο είναι σαφές όταν ξέρει στην αρχαία Ελλάδα, ότι όλος ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός περιέχει ένα βασικό στοιχείο που είναι το αγωνιστικό. Και αυτό είτε μιλάμε για δημοκρατίες είτε για μη δημοκρατίες. Εγώ λέω ότι αυτό είναι αληθινό. Και ότι δεν είναι αληθινό με την έννοια του 2 και 2 κάνουν 4. Ούτε είναι αληθινό με την έννοια του νόμου της βαρύτητας. Ότι εκεί ο Μπούρχαρτ είδε κάτι που πράγματι υπήρχε στην Ελλάδα και συνέδεε τους Έλληνες μεταξύ τους μέσω του αγώνος ακριβώς. Δεν είναι έτσι? Θέλω να πω δηλαδή ότι εδώ υπάρχει κάτι το οποίο άλλωστε δεν είναι δύσκολο να το καταλάβει κανείς αν σκέφτεται την ιστορία ως δημιουργία, μας πηγαίνει πολύ κοντά στο έργο τέχνης. Δηλαδή υπάρχει μια ποιοτική τεράστια διαφορά ανάμεσα, τι θέλετε να πούμε, στη μουσική του Μπαχ ή στον Ντον Τζιοβάνι του Μότσαρτ ή στον Βάγνερ αφενός, και να πω έτσι προβοκατορικά ή στα ευρωμπουζούκια. Από άψη ποιότητας μουσικής υπάρχει. Μπορεί να εμφανιστεί τώρα ένας θετικιστής να μου πει πώς το δικαιολογείς αυτό. Εκεί θα το πατήσω με τον Αριστοτέλη. Δηλαδή ότι οι άνθρωποι που ζητούν αποδείξεις για τα πάντα δείχνουν απλώς ότι είναι απέδευτοι, ότι η ακρίβεια την οποία ζητάμε από ένα μαθηματικό δεν είναι ίδια από την ακρίβεια την οποία ζητάμε από ένα ρήτορα, και ότι η παιδεία είναι ακριβώς το να καταλαβαίνεις ότι άλλο Βάγνερ και άλλο Τούρκο Βάγνερ, όπως λέει ο Τσαρούχης, έτσι. Αυτό. Λοιπόν, κατά κάποιο τρόπο το ίδιο πράγμα ισχύει με την προσέλαση προς τις αρχαίες πολιτιστικές μορφές. Δηλαδή μπορεί να πει κανείς και λέγονται αυτόν σαν ανοησίες για τους αρχαίους πολιτισμούς, για τους παλιούς και για το δικό μας, και μπορεί να πει πράγματα τα οποία κατά κάποιο τρόπο είναι αληθινά, έστω και αν αυτό είναι η αλήθεια εκεί πέρα, είναι κάτι άλλο. Τώρα, με συγχωρείτε αν είμαι λίγο μακρύς, θα ήθελα να πω κάτι επιπλέον για το θέμα της θεμελίωσης. Ότι το φαντασιακό είναι ιστορικό, κύριε Μακριά, αυτό για μένα είναι η βασική θέση. Θέλω να πω, αν υπάρχει μία οντολογική θέση, όχι μόνο μία, αλλά μια κεντρική οντολογική θέση σε αυτό το βιβλίο, είναι ότι υπάρχει ένα πεδίο όντως ή ένα πεδίο πραγματικότητας που ήταν κατά ανάγκη αγνοημένο από την παλιά φιλοσοφία. Αυτό δεν είναι η φαντασία ως τέτοια. Η φαντασία την έχει ο Αριστοτέλης στο Περιψυχής και έγραψε ένα άρθρο γι' αυτό, προσπαθώντας να δείξω
ότι λέει πολύ περισσότερα από ό,τι νομίζουν ότι λέει. Την έχει φυσικά ο Καντ, κατά τρομερό τρόπο, ο Φίχτε ασφαλώς, ο Σέλινγκ και ο Χάιντεγκερ στο βιβλίο του για τον Καντ μετά εγκαταλείπει τελείως το θέμα. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις πρόκειται για τη φαντασία του συγκεκριμένου ατόμου. Τη δική σας, τη δική μου κτλ. Διότι η παραδοσιακή φιλοσοφία γνωρίζει την ψυχή. Λοιπόν, εγώ λέω υπερβατική φιλοσοφία. Υπερβατική φιλοσοφία, λέει ο Καντ. Υπερβατική αρχή της φιλοσοφίας. Υπερβατική φαντασία. Ναι, υπερβατική. Εντάξει. Αλλά πάντως πρόκειται για το Bewusstsein, είναι το υποκείμενο, έτσι. Λοιπόν, ή όλα όσα λέω εγώ δεν έχουν κάνει. Όντως το οποίο είναι τελείως αγνοημένο από την παραδοσιακή φιλοσοφία, που είναι το πεδίο το κοινωνικό ιστορικό, το οποίο δεν είναι ούτε πράγμα, ούτε συλλογή πραγμάτων, ούτε υποκείμενο, ούτε απλώς συλλογή υποκειμένων, ούτε ιδέα, ούτε σύστημα ιδεών, είναι κάτι άλλο για το οποίο φυσικά δεν υπάρχουν λέξεις να το εκφράσουμε. Δηλαδή όταν οι Εβραίοι μέσα στην έρημο ή δεν ξέρω πού στο διάολο επινοούν τον Ιεχωβάν, έτσι, εκεί τι γίνεται? Κάποιος φυσικά λέει πρώτος την κουβέντα, αλλά για να γίνει δεκτή αυτή η κουβέντα σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι είναι έτοιμοι να την δεχτούν. Αυτή η κουβέντα με μια έννοια είναι τελείως αυθαίρετη. Δεν υπάρχει ούτε οικονομική ούτε ψυχαναλυτική ερμηνεία του Ιεχωβά. Έτσι. Αυτό είναι η δημιουργία αυτού του κοινωνικού πεδίου. Όπως ας πούμε στη σύγχρονη φυσική θεωρία της σχετικότητας έχετε ιδιότητες του πεδίου οι οποίες δεν ανάγονται στην πρόσθεση των ιδιωτήτων των μορίων. Ίσως αυτό που είπατε, ότι κάτι για το οποίο δεν υπάρχουν λέξεις μας πάει στη θεωρία της γλώσσας που υπάρχει στο έργο. Και αν ήταν δυνατόν σύντομα ο κύριος Μπασάκος να κάνει μια παρατήρηση αυτό, ώστε να μπορέσουμε να κλείσουμε ύστερα με τον κύριο Καστοριάδη. Ναι, φοβάμαι ότι δεν θα είμαι τόσο εύχημος. Και θεωρώ κοινότοπο να μείνω στα σημεία του βιβλίου τα οποία θαυμάζω και με τα οποία συμφωνώ. Θεωρώ πιο ενδιαφέρον να μείνω στα σημεία τα οποία μου δημιουργούν προβλήματα. Και εγώ. Λοιπόν, υπάρχει, πιστεύω, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα θεματοποίηση της γλώσσας, της θεωρίας της γλώσσας. Στο βιβλίο σας διαλέγω, ίσως όχι τελείως αυθαίρετα, ένα κεντρικό θεώρημα, αυτό που αναφέρεται στην κατονομασία ως πυρηνική πράξη του Λέγιν και το οποίο με μια διαδικασία καταλήγει στο να συγκεντρώσει την προσοχή στην σημειακή σχέση, ας το πούμε γρήγορα σχέση σημείου με αυτό στο οποίο αναφέρεται, πάρα πολύ γρήγορα, την οποία πολύ σωστά κατά τη γνώμη μου χαρακτηρίζεται ως μια σχέση η οποία δεν μπορεί να συλληφθεί από τις κατηγορίες της παραδοσιακής, της κληρονομημένης σκέψης, της υπερβαίνει, παρόλο που η παραδοσιακή σκέψη θέλησε να μιλήσει για αυτή τη σημειακή σχέση με αυτές τις κατηγορίες και το οποίο, αν συμβαίνει αυτό, αν υπερβαίνει αυτές τις κατηγορίες, είναι γιατί ανήκει στο άλλο πεδίο στο οποίο είπατε, είναι θέσμηση αυτή η σχέση, ανήκει στη δικαιοσία του φαντασιακού και του κοινωνικού. Δηλαδή, το θεώρημα σας λέει ότι για τον ίδιο λόγο που δεν μπορεί να μιλήσει κληρονομημένη σκέψη για τη γλώσσα, για τον ίδιο ακριβώς λόγο δεν μπορεί να μιλήσει και γιατί είναι ο ίδιος λόγος που εμποδίζει να μιλήσει και για την κοινωνία και για τη φαντασία. Δηλαδή, για το κοινωνικό φαντασιακό. Η θεματοποίηση δηλαδή της σημειακής σχέσης βάζει στην κληρονομημένη σκέψη μεγάλα κατηγοριακά προβλήματα. Θέλω να σημειώσω, έτσι για να έχουμε κάποιο οπτική πάνω στον ορίζοντα μέσα στον οποίο κινείται το έργο σας, ότι πράγματι γνωρίζουμε ότι εδώ και 100 χρόνια υπάρχει μια θεματοποίηση της γλώσσας από τη σύγχρονη θεωρία, μια έντονη θεματοποίηση της γλώσσας, η οποία ήταν πάντα σε μια σχέση έντασης προς την κλασική τουλάχιστον ευρωπαϊκή φιλοσοφία. Και αυτό ίσως σχηματικά θα μπορούσε να το εξηγήσει κανείς λέγοντας ότι η κλασική ευρωπαϊκή φιλοσοφία δεν αναγνώρισε το χρέος που είχε σε μια ενδιάθετη αντίληψη για τη γλώσσα. Και πάνω σε αυτή τη μη αναγνώριση, πάνω σε αυτή την κακή πίστη, στήριξε την οικονομία του λόγου της. Είναι λοιπόν σχεδόν φυσικό όταν κάποιος ξαναφέρνει στο προσκήνιο αυτόν τον παραμελημένο, αυτόν τον αγνοημένο, να καταγγέλει ταυτόχρονα αυτή την οικονομία του λόγου, να καταγγέλει αυτές τις κατηγορίες, να καταγγέλει αυτή την κακή πίστη. Ως εδώ ίσως τα πράγματα δεν έχουν κάποια αντίθεση, όμως αν κοιτάξουμε προσεκτικότερα θα δούμε ότι αυτή η σύγχρονη θεματοποίηση εδώ και 100 χρόνια της έννοιας της γλώσσας δεν έβαλε κατηγοριακά προβλήματα μόνο στους άλλους, έβαλε και στον εαυτό της. Δηλαδή δεν πρέπει να φανταστούμε μια νικηφόρα θετική επιστήμη, μια γλωσσολογία η οποία προχωράει και παραμερίζει μια μεταφυσική παλιά. Το κύριο αντικείμενο της έρευνας τα τελευταία 100 χρόνια, βάζω συμβατικά τη δημοσίευση των πρώτων γραπτών του Φρέγκε, ένα τελείως συμβατικό όριο, πραγματικά,
Το κύριο αντικείμενο της εργασίας ήταν κατηγοριακή έρευνα. Δηλαδή, αυτό που δεν ξέραν και δεν ξέρουμε, πιστεύω, μέχρι τώρα, ως τώρα ακόμα, είναι πώς θα μιλήσω για τη γλώσσα. Δηλαδή, θα βάλω σαν βασική κατηγορία την αλήθεια και το νόημα, να μιλήσω για αυτήν, ή θα χρησιμοποιήσω την κατηγορία του ενεργήματος, του ομιλιακού ενεργήματος, επιτελεστικές ρητορικές κατηγορίες. Να, ένα ανοιχτό θέμα, και είναι θέμα κατηγοριακό. Ή ένα ανοιχτό θέμα, ποια είναι η μονάδα της σημασίας? Είναι η λέξη, είναι η πρόταση, ή μήπως είναι και το κείμενο? Γιατί υπάρχει και μια άποψη ότι η ελάχιστη μονάδα της σημασίας είναι ένα ολόκληρο κείμενο. Λοιπόν, το αντικείμενο της δουλειάς, της θεωρητικής, τελευταία αυτά 100 χρόνια, το οποίο παραμένει ακόμα ανοιχτό, είναι αυτό. Ερχόμενοι τώρα στο βιβλίο σας, τι βλέπουμε? Ότι αυτό το κατηγοριακό πρόβλημα το λύεται δια του ψήφους, κατά κάποιο τρόπο. Λέτε δηλαδή ότι η πυρηνική πράξη του λέγειν είναι η κατονομασία. Δηλαδή, το πρώτο δικό μου πρόβλημα είναι ότι ενώ η αξίωση του βιβλίου σας είναι το να ελέγξει ακριβώς κατηγοριακά σχήματα, σε ένα κέριο σημείο του θεωρήματός σας έχετε που μου φαίνεται μια μη κριτική αποδοχή μιας βασικής κατηγοριακής αποδοχής. Πια όχι όσον αφορά τις κατηγορίες της κληρωμένης σκέψης στις οποίες κάνετε κριτική, όσον αφορά τις δικές σας τελεστικές κατηγορίες, δηλαδή, μάλλον θα ήθελα όχι τελεστικές, κατηγορίες που φαίνονται μέσα από τη βηματισιά του επιχειρήματός σας, που χρησιμοποιείτε εσείς ο ίδιος, το βηματισμό του. Αυτό δεν είναι τόσο επουσιώδες όπως ίσως θα μπορούσε να φανεί στην αρχή, και για ένα παραπάνω λόγο. Για το λόγο ότι πιστεύω, και εδώ ίσως είναι λίγο ίσως έντονη έκφραση, ότι και στα σημεία που δεν θεματοποιείται ρητά η γλώσσα στο βιβλίο σας, υπάρχει κάτι το οποίο θα μπορούσαμε να ονομάσουμε γλωσσομορφισμό. Δηλαδή, όπως ακριβώς λέμε ανθρωπομορφισμό, έτσι δεν είναι? Μιλάτε για κοινωνία, πιστεύω όμως ήδη στο τελευταίο κεφάλαιο του πρώτου μέρους του βιβλίου, πριν ακόμα θεματοποιηθεί η γλώσσα κάθε αυτήν, μιλάτε για κοινωνία και πιστεύω ότι το νεύρο, το βάρος του επιχειρήματός σας, στην ουσία το φέρει μία θεωρία για τη γλώσσα. Και ισομορφικά επεκτείνεται το συμπέρασμα του επιχειρήματός σας στην κοινωνία. Δηλαδή, το πώς θα κατανοήσουμε μια κοινωνία, που είναι ένα από τα προβλήματα του τελευταίου κεφαλαίου του πρώτου μέρους, θα μπορούσε κανείς να πει ακριβώς τα ίδια πράγματα, και από εκεί άλλωστε παίρνει και το βάρος, το ένδοξο το επιχείρημά σας, για το πώς θα κατανοήσουμε μία ξένη γλώσσα. Μία γλώσσα ριζικά ξένη, βέβαια, όχι μία τρέχουσα ξένη γλώσσα. Λοιπόν, υπάρχει ένας γλωσσομορφισμός, και την ίδια αποδοχή κατηγοριών που κάνετε, γιατί πιστεύω ότι η αποδοχή της κατηγορίας της κατονομασίας, που για μένα γίνεται χωρίς προηγούμενη κριτική διερεύνηση ως τα όφιλε, η ίδια αποδοχή γίνεται και εκεί που οι έννοιες οι γλωσσικές λειτουργούν στο έργο σας σαν λειτουργικές πια. Δηλαδή πιστεύω ότι και σε αυτά τα σημεία του βιβλίου υπάρχει μια κατάφαση του σχήματος που θέλει την κατονομασία ως πυρηνική πράξη της γλώσσας, το οποίο βέβαια αναγκαστικά μας οδηγεί σε έναν υπερβολικό, να δώσουμε υπερβολική σημασία στο ταυτιστικό στοιχείο. Όπως ξέρουμε, αυτό που ονομάζεται ταυτιστικό στοιχείο είναι πάρα πολύ δεμένο, στενά δεμένο με την ενδιάθετη θεωρία περί γλώσσας που στηρίζεται στα ονόματα. Ότι η γλώσσα είναι στην ουσία ονόματα τα οποία σημαίνουν κάτι. Όταν εσείς ζητάτε ποιο είναι το κεντρικό φαντασιακό μιας κοινωνίας, ποια είναι η κεντρική σημασία, ζητάτε τη σημασία σαν αντιστοιχεία μιας σημασίας σε ένα όνομα. Και βέβαια εκεί πραγματικά δημιουργείται το πρόβλημα. Πώς θα εξηγήσω, αφού πραγματικά οι σημασίες είναι δεμένες έτσι ταυτιστικά με ονόματα, πώς θα εξηγήσω ένα γεγονός το οποίο βλέπω μπροστά μου? Τα ολισθήματα τα σημασιακά, λόγω χάρη. Και εάν έχω δέσει έτσι κατηγοριακά τη θεωρία μου, θα αναγκαστώ ίσως να βάλω ένα πρόσθετο στοιχείο για να εξηγήσω τα σημασιακά ολισθήματα, και το στοιχείο αυτό είναι το φαντασιακό. Δηλαδή, φοβάμαι ότι ένας μεγάλος ισχυρός λόγος θεματοποίησης του φαντασιακού προκύπτει και από μια μη κριτική υιοθέτηση του ονοματοκρατικού προτύπου όσον αφορά τη θεωρία της γλώσσας. Και με αυτό το τελειώνω. Παρόλες τις υποσχέσεις, και εδώ ο χυμός είναι άφθονος και περισσεύει, το θέμα επίσης είναι τεράστιο, αλλά ήθελα πρώτα ίσως αν
μου κάνετε την τιμή να ξανακοιτάξετε το βιβλίο μου, σας βοηθήσει αυτό που θα πω. Υπάρχει μια βασική παρεξήγηση όταν μιλάτε για γλωσσομορφισμό. Εάν θέλετε από άψη πνευματικής ή βιογραφίας ή γενεαλογίας των ιδεών, για μένα υπάρχουν δύο ρίζες. Η μία ρίζα είναι η πολιτική δραστηριότητα και η πείρα της πολιτικής δράσης των ανθρώπων και των δυσκολιών που συναντά αυτή η πολιτική δράση των ανθρώπων. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι η ψυχανάλυση. Λοιπόν, η ψυχανάλυση ως πρακτική την οποία πέρασα ως αναλυόμενος και μετά την οποία ασκώ ως αναλυτής. Έτσι. Λοιπόν, στην ψυχανάλυση δεν μπαίνει ζήτημα καν για ολίσθημα σημασιών. Δηλαδή, αυτό το οποίο προσπαθώ να πω στο βιβλίο μου είναι ότι η πραγματική κατάσταση είναι τελείως η αντίστροφη. Τίποτε δεν εκφράζει περισσότερο την αντίληψη της ψυχανάλυσης για τη γλώσσα και για τα πράγματα παρά το περίφημο όνειρο του Φρόιντ, το οποίο αναφέρω 10 φορές σε όλα έχω γράψει. Είδε στο όνειρό του, ο θείος μου Ρο, όχι, ο φίλος μου ο Ρο είναι ο θείος μου και έχει ένα μεγάλο κόκκινο γέννη. Λοιπόν, ο φίλος του Ρο δεν είναι ο θείος του. Η σημασία δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να δεθεί με κάποιο αντικείμενο ή με κάποιο αναφερόμενο. Όλη η θεωρία των μαγμάτων, την οποία έχω στο τελευταίο κεφάλαιο, στην αρχή δηλαδή, είναι ότι ακριβώς η σημασία ανήκει στα μάγματα, δηλαδή σε ένα τύπο όντως ο οποίος δεν είναι δυνατόν να υπαχθεί παρά μόνον καταχρηστικά στη λογική των συνόλων. Φτάνω μέχρι του σημείου, στο τελευταίο κεφάλαιο μιλήσατε παραδείγματι για μεταφορές ή επεκτάσεις της σημασίας κτλ. Για μένα το λάθος της γλωσσολογίας, παραδείγματι η διάκριση της κυρίας σημασίας των μεταφορικών χρησιμοποιήσεων και των καταχρηστικών είναι ένα σφάλμα. Το λέω ρητά. Δεν υπάρχει κυρία σημασία μιας λέξεως καθεαυτήν. Κάθε σημασία οδηγεί σε ένα απροσδιόριστο αριθμό άλλων σημασιών. Όταν μιλάω για τράπεζα, μιλάω για την Εθνική Τράπεζα, για την Αγία Τράπεζα, για την τράπεζα μπροστά στην οποία είστε καθισμένοι ή για τι άλλο, ας πούμε. Ταυτοχρόνως, μέσα στην κοινωνική τους λειτουργία οι άνθρωποι, και αυτό είναι το καταπληκτικό, το οποίο ουδής γλωσσολόγος και νομίζω ουδής ηλεκτρονικός υπολογιστής ποτέ θα μπορέσει ούτε να καταλάβει ούτε να βάλει σε φόρμουλες, ξέρουν πολύ καλά και λόγω, δεν ξέρω πώς λέμε ελληνικά το context, του περίγυρου τέλος πάντων, των συμφραζομένων. Των συμφραζομένων. Και για χίλιους άλλους λόγους, γιατί ξέρουν σε ποιον μιλάνε κτλ. Το πότε τράπεζα σημαίνει πάω στην τράπεζα ή σημαίνει αυτό το τραπέζι ή σημαίνει οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή υπάρχει μέσα στη χρήση της γλώσσας μια δυνατότητα συνεχούς ταυτιστικής πρακτικής χρησιμοποίησης, την οποία ο πιο αγράμματος ψαράς καταλαβαίνει και εφαρμόζει καλύτερα από τον καλύτερο γλωσσολόγο. Έτσι. Αλλά αυτή η διάκριση, το λέω ρητά, ανάμεσα σε μια κύρια έννοια και σε μεταφορικές χρησιμοποίησεις του όρου, κατά τη γνώμη μου, είναι απορριπταία. Ούτε νομίζω... Μια διευκρίνηση πως παρακαλώ. Προς εξυπηρέτηση της συζήτησης, ναι. ότι εγώ προφανώς το γνωρίζω αυτό το πράγμα, ότι επιμένετε και φυσικά και όλη τη θεωρία των μαγμάτων. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπερβάλλοντας το ρόλο του ταυτιστικού, ο οποίος κατάγεται από ένα ονομοκρατικό πρότυπο, είστε κατά κάποιο τρόπο υποχρεωμένος διορθωτικά να φέρετε την θεωρία των μαγμάτων, ενώ άλλα κατηγοριακά σχήματα, για να μιλήσουμε για τη γλώσσα, θα μιλούσαν λόγω χάρη για το όνειρο του Φρόιντ, χωρίς να μας υποχρεώσουν να θεμελιώσουμε κάπου αλλού, έξω από το ταυτιστικό ή έξω από το λέγειν ή έξω από την κοινωνική καθημερινότητα, την δυνατότητα της πολυσημείας. Αυτό ήθελα να πω. Αν θέλετε μια παρατήρηση πάνω στη θεωρητική σας τεχνική, δεν ήταν τόσο μια παρατήρηση πάνω στο περιεχόμενο. Δεν μπορώ να συμφωνήσω με αυτό. Εάν επιμένω απάνω στο θέμα αυτό που ονομάζεται της κατονομασίας, δεν θυμάμαι πώς το έχουμε σπαντιδάκι μεταφράσει, αυτό που λέω στα γαλλικά relation signitive, δηλαδή η σημειακή σχέση, επιμένω όχι διότι είναι τόσο χαρακτηριστικό της γλώσσας σαν γλώσσας, ότι είναι το, πώς να πούμε, ο βασικός θεσμός, ο οποίος είναι άγνωστος πριν από την κοινωνία, δεν είναι έτσι, και ο οποίος δεν μπορεί να αναχθεί σε οτιδήποτε άλλο.
Θέλω να πω ότι για να κάνω κριτική της σημειακής σχέσης πρέπει να υποθέσω ότι αυτά που λέω είναι κατά κάποιο τρόπο μονοσήμαντα προς την χρήαν ικανός, όπως τα έλεγε ο Αριστοτέλης. Καταλάβατε. Ιδάλλως δεν μπορώ να κάνω κριτική. Όλα. Και εδώ έρχομαι στο άλλο σημείο, το οποίο και ο κ. Μαρκής ανεκκίνησε προηγουμένως. Είμαστε διαρκώς σε έναν κύκλο από αυτή την άποψη. Δηλαδή είμαι υποχρεωμένος να χρησιμοποιήσω την ταυτιστική λογική για να κάνω κριτική της ταυτιστικής λογικής. Όταν ο Γκιοντέλ αποδεικνύει ότι υπάρχουν προτάσεις οι οποίες είναι μη αποδείξιμες στην αριθμητική, χρησιμοποιεί μια τεράστια πανοπλία. Δεν είναι έτσι? Της τυπικής λογικής και της μεταμαθηματικής, ας πούμε. Μία αποδείξιμη με τυπικά βήματα, όχι μία αποδείξιμη. Μία αποδείξιμη με τυπικά βήματα είναι αληθινές, άμα βγούμε έξω από την αριθμητική, το ζήτημα είναι δευτερεύον. Θέλω να πω ότι και εδώ στην ίδια περίπτωση αυτή, όταν λέω, ας πούμε, το παράδειγμα το οποίο δίνω στα γαλλικά είναι vague flou. Δεν θυμάμαι πώς το έχουμε μεταφράσει ελληνικά, ας πούμε, ασαφής. Αοριστία. Αόριστος. Η λέξη ασαφής δεν είναι ασαφής. Όχι ότι είναι απολύτως σαφής, διότι καλύπτει ένα άπειρο αριθμό πραγμάτων. Αλλά όταν λέω αυτό που λέτε είναι ασαφές, πρέπει να καταλαβαίνετε περίπου τι εννοώ και να καταλαβαίνω εγώ τι εννοώ. Αλλιώς δεν υπάρχει γλώσσα, δηλαδή δεν υπάρχει κοινωνία. Εγώ δεν δίνω κανένα προνόμιο στη γλώσσα από αυτή την άποψη, αλλά φυσικά είναι το πρώτο βήμα για την ύπαρξη κοινωνίας και είναι το πρώτο βήμα για κάτι άλλο που δυστυχώς τώρα καιρός τελείως δεν μπορούμε να το πιάσουμε. Είναι το πρώτο βήμα για την κοινωνικοποίηση του ατόμου. Και αυτή, δηλαδή για τη δημιουργία αυτού του μικρού ασπέροντος τέρατος, το οποίο ήρθε στον κόσμο και το οποίο θα ψοφούσε εάν δεν ήταν μέσα σε ένα κοινωνικό σύνολο και το οποίο δεν έχει καμία ιδέα της πραγματικότητας, έχει απλώς διάφορες έτσι αντιδράσεις κτλ. Και το οποίο σιγά σιγά θα μπει μέσα σε αυτήν την κοινωνική κατασκευή του, οι πρώτες τουλάχιστον ρητές, αν μπορώ να πω χωρίς ταυτολογία, μορφές αυτής της κοινωνικοποίησης του έρχονται με τη γλώσσα. Και παίρνοντας τη γλώσσα και εσωτερικοποιώντας τη γλώσσα, θα έλεγε ένας θετικιστικής φιλόσοφος,